Ναι, και εγώ σας ευχαριστώ καταρχάς κύριε Γιωτάκο πάρα πολύ. Είναι πολύ μεγάλη μου χαρά να βρίσκομαι ξανά μαζί σας και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πρωτοβουλίες που παίρνετε και έτσι προσφέρετε τόσα πολλά στον κλάδο. Όντως, είναι ένα θέμα το οποίο και εγώ το παρουσιάζω για πρώτη φορά, τουλάχιστον με όλη αυτή την συνθετική του προσέγγιση. Πιθανώς είναι λίγο διαφορετικό από το κλινικό κομμάτι που έχουμε ακούσει από το πρωί σήμερα στο πολύ ωραίο συνέδριο. Όμως νομίζω ότι αν το καλοσκεφτούμε μπορούμε να βρούμε αρκετούς παραλληλισμούς για το πώς μπορούν και οι στόχοι πέρα από την ανάπτυξή μας γενικά να βοηθήσουν και την αντίληψή μας στην ψυχοθεραπευτική. Νομίζω ότι και μαζί το συζητήσαμε είναι μια πολύ ωραία ευκαιρία να μιλήσουμε για τους στόχους. Αυτή τη φορά στο συνέδριο, να δηλώσω από την αρχή το σκοπό μου ότι αυτό που θέλω και εγώ να πετύχω μέσα από αυτή την τοποθέτησή μου σήμερα είναι να μοιραστώ κάποιες ιδέες για να μπορέσουμε να σκεφτούμε λίγο διαφορετικά την επίτευξη στόχων, διαφορετικά από τον τρόπο που παρουσιάζεται μέχρι σήμερα, τουλάχιστον στο δημόσιο λόγο, στα φόρα και γύρω από αυτή την κοινότητα που την παρουσιάζουμε ως μια κοινότητα αυτοβελτίωσης, προσωπικής και επαγγελματικής ανάπτυξης. Και ο δεύτερος σκοπός μου είναι να αναπτύξουμε μια πιο φιλική προς τον άνθρωπο, δηλαδή τον εγκέφαλό του, άρα τον άνθρωπο, αντίληψη για τους στόχους, την επιδίωξη και την επίτευξή τους. Αυτό που ίσως κάποιοι φίλοι σήμερα δεν γνωρίζουν και θέλω να το πω και αυτό είναι ότι στο δημόσιο λόγο για τη στοχοθεσία, τουλάχιστον έτσι μεταφράζουμε τον goal setting και αν και όπως θα πω και μετά έχει ασκεί αρκετή κριτική σε αυτή την έννοια, η στοχοθεσία παρουσιάζεται ως κάτι απλό, γρήγορο, μέσα από μοντέλα τα οποία απλοποιούν υπερβολικά την επίτευξη στόχων και παρουσιάζουν ως σκοπό της στοχοθεσίας το σχεδιασμό ενός στατικού πλάνου. Δηλαδή αυτό το κλασικό από το Α στο Β μέσα από απλά και γρήγορα βήματα. Αυτό νομίζω ότι σήμερα θέλω και εγώ να το αναθεωρήσουμε μέσα από τη συζήτησή μας και να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα τι πολυπλοκότητες και τι νέα δεδομένα υπάρχουν στην προσέγγιση αυτή. Η δομή που θα ακολουθήσω έχει ως εξής. Θα παρουσιάσω τις βασικές αρχές της επιδίωξης στόχων. Στη συνέχεια θα προσπαθήσω να περιγράψω τι σημαίνει συνθετική φιλική προς τον εγκέφαλο προσέγγιση και θα καταγράψω ένα-ένα τα πιο σημαντικά πράγματα τα οποία τα μαθαίνουμε σήμερα για τους στόχους, την επιδίωξή τους και την επίτευξή τους. Είναι μια βασική αρχή στην επίτευξη στόχων. Όσοι έχουμε ασχοληθεί αρκετά με το αντικείμενο αυτό, το καταλαβαίνουμε. Είναι τόσο φυσικό να έχουμε στόχους που δεν γίνεται να μην έχουμε στόχους. Μέσα από στόχους λαμβάνουμε σημαντικές αποφάσεις, επιλέγουμε δρόμους στη ζωή και την εργασία μας. Μέσα από στόχους καθορίζουμε όνειρα. Μέσα από στόχους αποχαιρετάμε όνειρα, ανθρώπους, σχέσεις και γενικά βρισκόμαστε σε μια πολλαπλή και διαρκή επιδίωξη, είτε συνειδητά είτε μη συνειδητά. Στόχοι βρίσκονται πίσω από φόβους, αποφυγές και επιθυμίες. Και ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον στην θεωρία της επιδίωξης στόχων είναι ότι αναδύονται στόχοι μέσα από μια ανατροπή με τα δεδομένα. Δηλαδή, βλέπουμε ότι οι μεγάλοι στόχοι στη ζωή, οι στόχοι δηλαδή οι οποίοι αλλάζουν το πριν και το μετά, είναι στόχοι αναπτυξιακοί, αναδύονται ως προϊόντα της άρνησής μας να δεχτούμε κάτι το ανεπιθύμητο ή κάτι το δυσάρεστο, κάτι το αδιάφορο, ως οριστικό. Υπό αυτή την έννοια, λοιπόν, το να θέσουμε στόχους και να πετύχουμε στόχους είναι τρόποτινά μια γενναία πράξη, καθώς προσπαθούμε να αναμετρηθούμε και να επικρατήσουμε με αδυναμίες και τις λειτουργίες τόσο εντός μας, όσο και στο περιβάλλον το οποίο ζούμε. Και αυτή η παράλληλη προσπάθεια, τόσο εσωτερικά και όσο και εξωτερικά, είναι και η διεργασία που μας βοηθάει μέσα από τους στόχους να αναπτυχθούμε, να μάθουμε, να εξελιχθούμε και όχι απλά να πετύχουμε ένα απτό υλικό αποτέλεσμα. Ξέρουμε ερευνητικά, τουλάχιστον μετά την συστηματική έρευνα για τη στοχοθεσία δεκαετία του 90, ότι πρόκειται για μια βιολογικά προσδιορισμένη ικανότητα, ωστόσο, όπως σε όλες τις ικανότητές μας, εμφανίζονται πολύ μεγάλες διαφορές ατομικές στην επάρκεια. Δηλαδή, κάποιοι άνθρωποι τα καταφέρνουν καλύτερα και κάποιοι όχι τόσο καλά στην επιδίωξη στόχων. Και έτσι βλέπουμε ότι μπορούμε να κατανοήσουμε το επιδιώκειν ως μια τέχνη, η οποία βασίζεται στην ικανότητά μας τη βιολογική, αλλά χρειάζεται γνώση, χρειάζεται μελέτη, χρειάζεται μάθηση δηλαδή, χρειάζεται συστηματική εξάσκηση, χρειάζεται ανάληψη προσωπικής ευθύνης
των επιδιώξεών μας για να μπορέσουμε να επιφέρουμε μια αλλαγή εσωτερική και στις συνθήκες στις οποίες ζούμε. Νομίζω ότι όλοι όσοι έχουμε δουλέψει με την αλλαγή σε συμπεριφορά, τόσο σε κλινικό όσο και συμβουλευτικό επίπεδο, κατανοούμε πόσο σημαντική είναι η ανάληψη προσωπικής ευθύνης απέναντι στην αλλαγή και την ανάπτυξή μας. Φυσικά χρειαζόμαστε έναν εγκέφαλο ο οποίος μπορεί να εστιάσει την προσοχή του, δηλαδή να ασκηθεί γνωστικός έλεγχος και ο στόχος όντως να είναι κάτι το οποίο κεντρίζει την προσοχή μας και μπορούμε να δουλέψουμε πάνω σε αυτό χωρίς έντονους διασπαστές. Είναι μια τέχνη η οποία χρειάζεται αφαιρετική σκέψη και μάλιστα σε ένα παιχνίδι με την εστίαση προσοχής ακριβώς παίζουμε και πότε εστιάζουμε στο πολύ συγκεκριμένο και μένουμε εκεί και πότε αφαιρετικά ανοίγουμε και αποκτούμε μια πολύ πιο εποπτική εικόνα για την εξέλιξη και την πρόοδο μιας επιδίωξης για να μπορέσουμε να αναστοχαστούμε και να διορθώσουμε λάθη στην πορεία μας. Και φυσικά η ίδια η πράξη της επιδίωξης, δηλαδή το να προσπαθήσω να υλοποιήσω ένα πλάνο, έστω και βασικό που σχεδιάζω, χρειάζεται ανάλυση πληροφοριών και λήψη αποφάσεων. Νομίζω ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει πια εξελιχθεί πάρα πολύ σε αυτό. Και φυσικά αυτοέλεγχος και πειθαρχία. Είναι μια διαδικασία όπου για να μπορέσει να θεωρηθεί επιτυχημένη θα πρέπει να ελέγξουμε καταρχάς τον εαυτό μας. Με ποια έννοια? Αυτό που λέμε και στην ψυχολογία, να αναστείλουμε την άμεση ικανοποίηση προς το μακροπρόθεσμο καλό. Δηλαδή την άμεση ικανοποίηση μιας επιθυμίας ή την άμεση ανακούφιση ενός στρες για να μπορέσουμε να πετύχουμε κάτι μακροπρόθεσμο πιο σημαντικό. Και ομοίως η πειθαρχία, να μπορέσουμε να κάνουμε πράγματα τα οποία πιθανώς να μην μας αρέσουν, αλλά είναι απόλυτα αναγκαία για ένα ανώτερο μακροπρόθεσμο στόχο. Άρα, ενώ είναι μια βιολογικά προσδιορισμένη ικανότητα, για να μπορέσει κανείς να αποκτήσει επάρκεια σε αυτή τη διαδικασία, να μπορέσει να πετυχαίνει στόχους στη ζωή του δηλαδή, θα πρέπει να εξασκηθεί, να μελετήσει και να προσπαθήσει αρκετά. Είναι μια δύσκολη τέχνη και μερικές φορές μπορεί να γίνει και επικίνδυνη, γιατί για να μπορέσουμε να μιλήσουμε για επιδίωξη στόχων πρέπει να έχουμε δύο βασικά κριτήρια στο μυαλό μας. Ότι πετυχαίνω στόχους διατηρώντας την ψυχική υγεία και την ευεξία μου. Έχουμε δει πάρα πολλές φορές παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι θεωρούνται και overachievers ή peak performance και προσπαθούν να πετύχουν τα πάντα όχι απλά με μια επιμονή αλλά με μια αιμονή στο αποτέλεσμα σε βαθμό που εξαντλούν εντελώς τις εσωτερικές τους πηγές, πράγμα που τους κάνει πάρα πολύ ευάλωτους στο στρες, πάρα πολύ ευάλωτους στις αρρώστιες, πάρα πολύ ευάλωτους στην αποτυχία αργότερα. Οπότε η ομοιόστασή τους απειλείται. Συνεπώς, το πρώτο κριτήριο για να μπορέσουμε να μιλήσουμε σοβαρά για την επίτευξη στόχων είναι ότι πετυχαίνω απαιτητικούς στόχους διατηρώντας την υγεία μου και δεύτερον, μαθαίνοντας μέσα από αυτούς και οριμάζοντας. Αυτά τα δύο κριτήρια είναι καθοριστικά στην τέχνη αυτή, διότι υπάρχουν πολλοί τρόποι να πετύχουμε αυτό που θέλουμε. Αν εγώ επιλέξω να το πετύχω με τον πιο εύκολο, ίσως και τον πιο ανήθικο, ίσως και τον τρόπο ο οποίος δεν θα μου επιτρέψει σε βάθος χρόνου να παραμείνω σε άξονα έτσι, επιτυχίας και ανάπτυξης, τότε δεν μαθαίνω μέσα από τους στόχους μου, απλά τους χρησιμοποιώ για να ικανοποιήσω αυτό που λέμε άμεσα κάποια επιθυμία, κάποια ανάγκη μου και όχι να δουλέψω για το μακροπρόθεσμο καλό και την ωρίμανσή μου. Άρα, κοντολογείς αυτά τα δύο κριτήρια, νομίζω ότι είναι σκέψεις που θα πρέπει να μας συνοδεύουν στο νου κάθε φορά που μιλάμε για την επίτευξη στόχων. Τι σημαίνει συνθετική φιλική προς τον εγκέφαλο προσέγγιση? Για τους φίλους και συναδέλφους που ασχολούνται λίγο περισσότερο με το τομέα αυτόν, απλά θα αναφέρω τις σχολές που έχουν επηρεάσει την ανάπτυξη αυτής της σύγχρονης συνθετικής προσέγγισης και όσοι θέλουν αργότερα μπορούμε να παραπέμψουμε στη βιβλιογραφία. Πολύ έτσι επιγραμματικά μιλάμε για μια σύνθεση πεδίων και σχολών όπως είναι οργανωσιακή ψυχολογία που δεκαετία του 90 ξεκίνησε συστηματικά η μελέτη για την επίτευξη στόχων με μια άλλη λογική που μπορούμε να τη δούμε αν χρειαστεί αργότερα. Φυσικά είναι η γενική θεωρία συστημάτων γιατί οι στόχοι οργανώνονται σε συστήματα και πιο συγκεκριμένα και η δουλειά των Κρουγκλάνσκι που μίλησαν πρώτοι για τη θεωρία συστημάτων στους στόχους. Έχουμε τη θεραπευτική προσέγγιση στους στόχους, που εδώ περισσότερο κατανοούμε το πώς λειτουργούν σε μη συνειδητό επίπεδο και αντλούμε σπουδαία γνώση από εκεί. Έχουμε τον τομέα της κοινωνικής και γνωστικής ψυχολογίας, όπου εδώ περισσότερο μας ενημερώνει παρέα με τις νευροεπιστήμες για τον μηχανισμό της αυτορύθμισης, το πώς μια στοχοπροσιλωμένη συμπεριφορά αναπτύσσεται
καταρχάς φαντασιακά στον εγκέφαλο και δεύτερον υλοποιείται σε επίπεδο ενεργειών ενσώματα. Φυσικά το κλάδο του coaching psychology που κινείται γύρω από τη στοχοθεσία εδώ και 20-22 σχεδόν χρόνια με αρκετά μεγάλη επιτυχία και ερευνητικά. Και φυσικά τις νευροεπιστήμες, οι οποίες ας το πούμε ότι εκπροσωπούν και τον εγκέφαλο στην σημερινή παρουσίαση με το σπουδαίο μοντέλο AIM των Berkman and Rock που δημοσίευσαν το 2014. Οι συγκεκριμένοι ερευνητές έχουν μια σειρά από δημοσιεύσεις, αλλά κορυφώνεται η δουλειά τους κατά τη γνώμη μου το 2014 με αυτό το μοντέλο. Τι μαθαίνουμε για τους στόχους σήμερα λοιπόν μέσα από αυτή την συνθετική φιλική προς τον εγκέφαλο προσέγγιση. Θα τα δούμε τώρα επιγραμματικά και θα τα αναλύσω στη συνέχεια. Παρέα με τον καθορισμό στόχων αρχίζει και μπαίνει η λεξούλα αυτογνωσία. Συνεπώς, η ανάδυση αυτογνωσίας, την καταλαβαίνουμε την αυτογνωσία ως ένα μέσο καθορισμού των στόχων. Αναπτύσσονται στρατηγικές απεμπλοκής, όπου μέχρι πρότινος δεν είχαμε συζητήσει καθόλου γι' αυτό. Δηλαδή, όλοι συζητάγαμε για το πώς θα πετύχουμε τους στόχους μας, να δείξει επιμονή, γενναιότητα, συστηματική προσπάθεια, όλα αυτά τα ωραία. Ναι, κάποια στιγμή πρέπει να απεμπλακώ όμως από κάτι που μου κάνει κακό ή κάτι που βλέπω πως όσο και να προσπαθώ δεν το πετυχαίνω. Από την έννοια της στοχοθεσίας περνάμε στην έννοια της επιδίωξης, τεράστια μετατόπιση ερευνητικά αλλά και στην ίδια την συμβουλευτική πράξη. Έχουμε πιο εμπλουτισμένους ορισμούς για το τι είναι οι στόχοι. Κατανοούμε ότι οι στόχοι οργανώνονται ιεραρχικά σε συστήματα και δεν είναι απλά ένα στόχο που θέλω να πετύχω, αλλά ένα σύστημα στόχων το οποίο ξεδιπλώνει, αν μου επιτρέπετε, ανοίγει κάθε φορά που θέλω να πετύχω κάτι. Μπαίνουν στη συζήτηση, τουλάχιστον ερευνητικά, περιμένουμε να δούμε και στην πράξη πώς θα μπουν στη συμβουλευτική πράξη αυτά οι μη συνειδητές επιδιώξεις, οι οποίες είναι εξίσου καθοριστικές. Και φυσικά προσεγγίζουμε την επίτευξη στόχων ως μια διαδικασία μάθησης και ανάπτυξης. Προτού προχωρήσω στην παρουσίασή τους, θα ήθελα έτσι να μοιραστώ μαζί σας ότι τι εννοώ με τη λέξη φιλική για τον εγκέφαλο προσέγγιση και μπορούμε να το συζητήσουμε. Καταρχάς ότι μαθαίνουμε νέα πράγματα, έχουμε μια νέα γνώση για την επιδίωξη στόχων και ακόμα πιο σημαντικό, αναδύεται και νομίζω ότι έχει έρθει να αποδεχτούμε την πολυπλοκότητα του φαινομένου. Δηλαδή κάθε φορά που προσπαθούμε να κατανοήσουμε τη στοχοθεσία και την επιδίωξη, προσπαθούμε να την απλοποιήσουμε, νομίζω ότι από εδώ και πέρα με τη συμβολή των νευροεπιστημών θα πρέπει να αποδεχτούμε την πολυπλοκότητά της και να αρχίζουμε να δουλεύουμε πάνω σε αυτό το πολύπλοκο πράγμα. Και ακόμα και αν προκαλέσει κάποια δυσφορία αυτό στην αρχή, να εξοικειωθούμε και με τη δυσφορία και να μην θεωρούμε ότι ό,τι μας προκαλεί δυσφορία πρέπει να το αφήνουμε κιόλας. Και φυσικά είναι μια προσέγγιση που κατά τη γνώμη μου θρέφει το νου, υπό ποια έννοια, ότι επιτρέπει τη μάθηση και την ανάπτυξη μέσω της επιδίωξης στόχων. Μια διαδικασία που δεν την επέτρεπαν τα μοντέλα που είχαμε τουλάχιστον τη δεκαετία του 90 και του 80 σίγουρα, με τους έξυπνους στόχους, που είναι ένας στόχος πολύ συγκεκριμένος, σπασμένος σε μικρά κομματάκια και πολύ γρήγορα τον πετυχαίνουμε. Αυτό δεν επιτρέπει τη μάθηση και την ανάπτυξη. Οπότε τα σύγχρονα μοντέλα, οι σύγχρονες προσεγγίσεις, οι οποίες είναι ενημερωμένες από τις νευροεπιστήμες, είναι προσεγγίσεις οι οποίες επιτρέπουν, ενεργοποιούν τη μάθηση, την ανάπτυξη και φυσικά την ορίμανση των ανθρώπων μέσα από την επίτευξη στόχων. Πάμε να τα δούμε λιγάκι ένα-ένα. Υπήρχε και μέχρι πρώτης, και μέχρι σήμερα, νομίζω ότι υπάρχει μια φετιχοποίηση του στόχου. Όλοι γυρνάνε γύρω, όλες οι συζητήσεις γύρω από ένα στόχο. Πρέπει να πετύχεις ένα πολύ συγκεκριμένο αποτέλεσμα και μάλιστα έχουν γίνει και δουλειές οι οποίες με μια υπερβολική εστίαση στα χαρακτηριστικά του στόχου λένε τι πρέπει να έχει ένας στόχος για να τον πετύχουμε. Να είναι πολύ συγκεκριμένος, ή αν θα είναι πολύ γενικός, ή αν θα είναι θετικά διατυπωμένος, ή θα είναι αρνητικά διατυπωμένος. Αν θα πρέπει να τον σπάσουμε σε μικρότερα κομματάκια ή όχι. Είναι όλη αυτή η συζήτηση γύρω από το στόχο, αφήνοντας έξω μέχρι πρότινος κάθε διαδικασία αυτογνωσίας. Η πραγματική ερώτηση στη στοχοθεσία πια και στο σχεδιασμό μιας επιδίωξης δεν είναι τόσο το τι θέλω να πετύχω, διότι ξέρουμε όλοι ότι βιώνουμε σε μια πραγματικότητα και μια εποχή όπου οι στόχοι, οι επιδιώξεις και τα δεδομένα αλλάζουν πολύ γρήγορα. Κάποτε, ας πούμε, οι οργανισμοί κάνανε ένα πενταετή σχεδιασμό, πιθανώς να μην τον έχω προλάβει και εγώ αυτό το σχεδιασμό, αλλά τώρα πια μιλάμε για σχεδιασμό τριμήνων. Άρα λοιπόν δεν είναι τόσο το τι θέλουμε να πετύχουμε, αλλά το ποιοι θέλουμε να έχουμε γίνει πετυχαίνοντάς το. Αυτή η μετατόπιση της προσοχής από το τι θέλω να πετύχω στο ποιος θέλω να έχω γίνει έχοντας πετύχει αυτό που συζητάω τώρα,
φέρνει ακριβώς στη συζήτηση τις δεξιότητες που θα έχω αναπτύξει, την προσπάθεια που θα έχω κάνει, πιθανώς τις αδυναμίες μου με τις οποίες θα έχω έρθει αντιμέτωπος μέχρι τότε και φυσικά τις επιλογές μου. Δηλαδή για να πετύχω το στόχο αυτό, για να διαμορφώσω ταυτότητα μέσα από το στόχο αυτό, θα πω κάποια ναι και κάποια όχι. Θα αξιοποιήσω τις αξίες μου. Θα πάρω αποφάσεις με βάση αυτές και έτσι θα διαμορφωθώ ως άνθρωπος. Άρα λοιπόν, αυτογνωσία σημαίνει ότι αναδιατυπώνουμε το ερώτημα. Σίγουρα θέλουμε να ξέρουμε τι θέλουμε να πετύχουμε σε έναν βαθμό, αν και αυτά αλλάζουν, τουλάχιστον πιο γρήγορα από ό,τι παλιότερα. Και θα πρέπει να εστιάσουμε στο ποιοι θέλουμε να έχουμε γίνει. Μέσα σε αυτή την υπερβολική εστίαση στο αποτέλεσμα, στο απτό υλικό αποτέλεσμα, είχε μείνει επίσης εκτός συζήτησης και η διαδικασία της απεμπλοκής. Αγγλικά είναι το disengagement, για όσους θέλουν να το βρουν λίγο περισσότερο. Και εδώ υπήρχε μια αδιάκριτη χρήση της επιμονής. Γιατί για να μπορέσω να φέρω οπωσδήποτε το αποτέλεσμα και όχι να θέλω να διαμορφωθώ και να αναπτυχθώ μέσα από αυτή την επιδίωξη, πρέπει να δείξω πολύ μεγάλη επιμονή, πάση θυσία, ό,τι και να γίνει. Στην πραγματικότητα, μέσα από τη σύγχρονη έρευνα αλλά και την πράξη, βλέπουμε ότι η απεμπλοκή πάει χέρι-χέρι με την επιμονή. Δηλαδή, είναι οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Και εδώ ακριβώς είναι μια τέχνη, γιατί δεν υπάρχει καμία έρευνα που να μας πει πότε θα πρέπει να απεμπλακώ και πότε θα πρέπει να επιμείνω. Θα πρέπει εδώ να παρέμβει ο νους στο πεδίο. Οπότε είναι μια τέχνη εξισορρόπησης για να καταλάβουμε πότε πρέπει να δείξουμε επιμονή και πότε να απεμπλακούμε από μια επιδίωξη και φυσικά να θέσουμε τα ερωτήματα πότε και με ποιον τρόπο αποσύρωμαι από μια επιδίωξη, ώστε να μπορέσω να διατηρήσω γενικότερα τη λειτουργία του πλάνου μου. Το πότε θα λέγαμε ότι είναι μια διαδικασία, είναι μια ερώτηση την οποία θα πρέπει να έχουμε κατά νου για να την απαντήσουμε. Το πόσους πόρους καταναλώνουμε για να πετύχουμε κάτι και αν τελικά είναι ανέφικτο αυτό που θέλουμε να πετύχουμε σε σχέση με τον αρχικό σχεδιασμό. Και ο τρόπος που αποσύρωμαι είναι προσπαθώντας να προστατεύσω τις συνέπειες της απόσυρσης και άμεσα να σχεδιάσω το επόμενο βήμα για να πετύχω ένα ανώτερο στόχο σε σχέση με αυτόν που χάνω. Όπως και να έχει, πέρα από τις λεπτομέρειες, η συζήτηση για την απεμπλοκή από λάθος στόχους ή ανέφικτους στόχους είναι μια πολύ σύγχρονη συζήτηση, η οποία μπαίνει ακριβώς στη διαδικασία της στοχοθεσίας με αφορμή τις νευροεπιστήμες και αυτή τη συνθετική προσέγγιση. Τα περισσότερα μοντέλα που υπήρχαν μέχρι τώρα, όπως είπα και στην αρχή, υπηρετούν ένα στατικό σχεδιασμό και την αρχή τους. Δηλαδή, τι θέλω να πετύχω, πού βρίσκομαι σήμερα, ποια είναι τα βήματα που πρέπει να σχεδιάσω για να φτάσω στο προσδοκόμενο αποτέλεσμα. Έτσι, λιγάκι σχηματικά και γρήγορα. Λείπει εδώ εντελώς η φάση της επιδίωξης. Τι γίνεται στην πράξη, πώς πρέπει να αντιληφθώ την υλοποίηση, την εκτέλεση ενός πλάνου, την ίδια την πράξη της επιδίωξης, το βίωμα, αν θέλετε, της επιδίωξης σε ατομικό και ομαδικό επίπεδο. Η επιδίωξη συνήθως περιγράφεται στην έρευνα ως μία ενορχίστρωση, ως μία εναρμόνιση. Βλέπουμε να δει ότι η έννοια της τέχνης παραμένει πολύ σημαντική σε αυτή τη διαδικασία. Είναι μία ενορχίστρωση, μία εναρμόνιση ανάμεσα στα εξής. Πρώτον, το αρχικό πλάνο, το οποίο παραμένει μία φαντασίωση, μέχρι και το βίωμά του. Το δεύτερο είναι τη βιωμένη πραγματικότητα, δηλαδή αυτό που βιώνω εκτελώντας το πλάνο μου και έτσι λαμβάνοντας πληροφορίες από τις αισθήσεις μου, δεν είναι απλά μια φαντασία. Και τρίτον, τη λήψη αποφάσεων και τον επανασχεδιασμό της πορείας σε σχέση με τη συγκρίνοντας αυτά τα δύο. Δηλαδή, αυτό που αρχικά έχω σχεδιάσει, αυτό που τελικά βιώνω, τα συνθέτω, τα αναστοχάζομαι πάνω σε αυτά, αφαιρετική σκέψη και αρχίζω και επανασχεδιάζω την πορεία. Και φυσικά, επειδή όλη αυτή η διαδικασία έχει και μια διάσταση, αυτό που λέμε στρες, που συζητήθηκε και πριν πάρα πολύ ωραία, θα πρέπει να έχω προβλέψει, τουλάχιστον να έχω εκπαιδευτεί ή να είμαι εξοικειωμένος με έναν τρόπο, σε στρατηγικές διαχείρισης στρες. Η επιδίωξη στόχων είναι μια αρκετά στρεσογόνα διαδικασία, όπου θα πρέπει να ξέρω ποιες είναι αυτές οι στρατηγικές διαχείρισης που έχω, αν θέλετε, στο οπλοστάσιό μου. Μία από τις πιο κλασικές και ερευνητικά αποδεδειγμένα αποτελεσματικές στρατηγικές
είναι να προσπαθήσουμε να λύσουμε απευθείας το actual problem και προτού αυτό γίνει emotional problem. Δηλαδή, να μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα που αναδύεται πριν αρχίσει και κατακτά τον εσωτερικό μας κόσμο. Να πάρουμε συμβουλευτική από ειδικούς, είτε για το πρόβλημα αυτό καθεαυτό, είτε πιθανώς και για την ψυχολογική του αποτύπωση και να είμαστε πάρα πολύ εξοικειωμένοι με τη διαδικασία του επανασχεδιασμού. Δηλαδή, να αποχαιρετήσουμε ένα κομμάτι του αρχικού πλάνου και να πάμε στο επόμενο. Βλέπουμε δηλαδή ότι είναι μια αρκετά πολύπλοκη, κατά τη γνώμη μου, διαδικασία, η οποία λείπει ή τουλάχιστον έλειπε μέχρι πρότινος από όλα τα μοντέλα της στοχοθεσίας που είχαμε στο μυαλό μας. Αυτή η προσέγγιση μας ενημερώνει λίγο περισσότερο και για την ίδια την έννοια του στόχου. Ξέραμε ότι ως στόχος ορίζεται μια εσωτερική αναπαράσταση, ας το πούμε έτσι, ενός προσδοκόμενου μέλλοντος, φαντασιακά, μια γνωσία, θα λέγαμε, με την οποία προσπαθούμε να διαβάσουμε το παρόν και το μέλλον. Μέσα σε κάθε στόχο πια ξέρουμε ότι υπάρχει και μια σιωπηρή ή κατόπιν δουλειάς και επίγνωσης ρητή προβολή ενός επιθυμητού εαυτού και συνδέεται και με το αρχικό ερώτημα από το τι στο ποιος και μαθαίνουμε πια ότι εγγράφεται και ταξινομείται στη μνήμη. Υπό αυτή την έννοια, λοιπόν, κάθε στόχος είναι μνήμη ενός μέλλοντος η οποία προσπαθεί να αλλάξει αυτό που ζούμε τώρα μέσα από την υλοποίηση και τις στοχοπροσιλωσμένες ενέργειες τις οποίες έχουμε σχεδιάσει. Για να θεωρηθεί στόχος, θα πρέπει να ενεργοποιήσει όλους τους μηχανισμούς επιδίωξης, όπως είναι η αισθητική προσοχή, ο σχεδιασμός και η αυτορύθμιση, δηλαδή εγώ με ανάληψη προσωπικής μου ευθύνης να ρυθμίσω τη συμπεριφορά μου. Και ξέρουμε ότι κάθε στόχος πυροδοτεί αλυσιδωτά άλλους στόχους. Ποτέ δεν υπάρχει ένας στόχος. Τα πράγματα είναι συστημικά, είναι πολλαπλά. Και όλα αυτά είναι πάρα πολύ καινούργια στοιχεία σε σχέση με αυτά που ξέραμε τη δεκαετία του 90 ή στις αρχές της δεκαετίας του 2000. Πολύ σημαντικό, πλέον μαθαίνουμε ότι οι στόχοι πυροδοτώντας άλλους στόχους οργανώνονται σε συστήματα τα οποία έχουν ιεραρχία. Δεν είναι μια δομή, ας το πούμε, agile, που είναι και της μόδας λιγάκι. Δεν λειτουργεί έτσι το πράγμα. Η επιδίωξη στόχων και ο καθορισμός στόχων είναι φτιαγμένος για να λειτουργεί σε συστήματα με δομικές ιεραρχίες. Και έχουμε τρία επίπεδα αφαίρεσης, ας το πούμε, στον κάθε το άξονα πάνω στα οποία οργανώνονται οι στόχοι. Είναι το ανώτερο, το ενδιάμεσο και το επιχειρησιακό, από πάνω προς τα κάτω. Θα τα δούμε και σε μια εικόνα στη συνέχεια. Και έχουμε τρεις τύπους στόχων σε κάθε σύστημα. Δηλαδή, ενώ έχουμε όλο το σύστημα που ανοίγεται έτσι πολύ ωραία σαν πυραμίδα, μέσα του, τα κύτταρά του, ας πούμε, υπάρχει αυτή η σχέση. Στόχοι του τι θέλω να πετύχω, στόχοι του γιατί θέλω να το πετύχω αυτό, που είναι κάποιος στόχος ανώτερος από τον αρχικό, και το πώς, δηλαδή οι στόχοι μέσα, ποια είναι τα βήματα τα οποία θα χρησιμοποιήσω. Νομίζω ότι η επόμενη εικόνα θα μας δώσει μια καλύτερη έτσι, αντίληψη για τα πράγματα. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι ανώτεροι στόχοι είναι στόχοι που αφορούν το όραμα και τις αξίες μας, είναι πιο αφαιρετικοί, πιο μακροπρόθεσμοι, γενικοί στόχοι, σχετικά ασαφείς, που θέλουν πάρα πολύ δουλειά για να τους ορίσουμε και καμιά φορά δεν λεκτικοποιούνται και όλα, όχι πως είναι ανάγκη να λεκτικοποιηθούν δηλαδή. Αμέσως το κάτω επίπεδο, το μέσο, είναι οι επιμέρους στόχοι, οι οποίοι πετυχαίνοντάς τους κατακτούμε και φτάνουμε στο απότερο όραμα. Σε αυτό το ενδιάμεσο επίπεδο είναι που πυροδοτείται και ο μηχανισμός της αυτορύθμισης. Δηλαδή, θέτοντας αυτούς τους στόχους, ξεκινάει αυτό που λέμε η εκτελεστική διαδικασία. Και ακριβώς το τρίτο επίπεδο χαμηλότερα, το επιχειρησιακό ή το χαμηλότερο, που μπορούμε να το βρούμε στη βιβλιογραφία, είναι οι στόχοι βήματα, οι στόχοι μέσα, αν θέλετε, για να πετύχουμε τους στόχους του ενδιάμεσου πεδίου. Από πάνω προς τα κάτω τώρα, όσο κατεβαίνουμε, γινόμαστε όλο και πιο συγκεκριμένοι και φτάνουμε και πιο άμεσα στο χρόνο. Δηλαδή, οι ανώτεροι στόχοι είναι μακροπρόθεσμοι, οι ενδιάμεσοι στόχοι είναι μεσοπρόθεσμοι και τα βήματα είναι άμεσα βήματα που βραχυπρόθεσμα θα υλοποιήσουμε για να μπορέσουμε να φτάσουμε στο στόχο μας. Τώρα, όλο αυτό το σύστημα, το οποίο είναι και μια απλοποιημένη μορφή, το έχει και πιο πολύπλοκες αποτυπώσεις, έχει κάποιους κανόνες. Όπως είπα πριν, είναι οι στόχοι του τι θέλω να πετύχω, οι στόχοι του πώς, με ποιο τρόπο και γιατί. Αυτή τη συσχέτιση, τη τριαδική, μπορούμε να τη βρούμε παντού μέσα στο σύστημα για να μπορέσουμε να διαβάσουμε καλύτερα την ανάπτυξή του. Το σύστημα είναι ζωντανό, εξελίσσεται κάθε φορά που υλοποιείται και ένα βήμα, οι πληροφορίες που έρχονται ως ένα βαθμό ανασχεδιάζουν το πράγμα.
Το επιχειρησιακό επίπεδο μετάξεων είναι πάρα πολύ σημαντικό επίπεδο, γιατί εκείνη η βιωμένη εμπειρία αντλούμε και συλλέγουμε πληροφορίες με τις αισθήσεις μας, σκεφτόμαστε πάνω σε αυτές και ως έναν βαθμό μπορούν να επηρεάσουν και τους ενδιάμεσους στόχους και λίγο πιο σπάνια και τους ανώτερους. Και έχουμε και, για να το κάνω ακόμα και πιο πολύπλοκο, έχουμε και κάποιους άλλους κανόνες, οι οποίοι αφορούν το τι πρέπει να προσέξουμε για να μπορέσουμε να το διαχειριστούμε καλύτερα. Υπάρχει η έννοια της εσωτελικότητας, ότι με δύο μέσα μπορούμε να φτάσουμε στον ίδιο στόχο, άρα πρέπει να επιλέξουμε το καταλληλότερο. Υπάρχει η έννοια της πολυτελικότητας, ότι με έναν μέσο, με έναν στόχο μέσων μπορούμε να πετύχουμε δύο στόχους, με ένα σμπάρο, δύο τριγώνια που λέμε δηλαδή και κλασικά. Και υπάρχει και η πιο σημαντική κατά τη γνώμη έννοια της αντιτελικότητας, η οποία τι μας λέει, ότι μπορεί με έναν μέσο να πετύχει τον α στόχο, αλλά την ίδια στιγμή να σου ακυρώσει την επιδίωξη και την επίτευξη ενός άλλου στόχου. Αυτό είναι ένα στοιχείο που πάρα πολύ συχνά στη στοχοθεσία, τουλάχιστον μέχρι σήμερα, και στους οργανισμούς και στην προσωπική ανάπτυξη, σπάνια το λαμβάνουμε υπόψη. Ότι πετυχαίνοντας αυτό, τι χάνω. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική ερώτηση, η οποία πια μπαίνει τώρα στη συζήτηση. Και για να γίνει ακόμα και πιο πολύπλοκο το πράγμα, αν θεωρήσουμε ότι αυτό είναι ένα ατομικό σύστημα επιδίωξης, να φανταστούμε ότι υπάρχουν πολλά ατομικά συστήματα επιδίωξης σε μια ομάδα. Φανταστείτε τι γίνεται σε ένα οργανισμό και με πολλούς οργανισμούς ή συλλογικότητες σε μια κοινωνία, και όλα αυτά είναι σαν ένα network επιδιώξεων, κάπως φαντασιακό, σαν ένα σύννεφο πάνω από το κεφάλι μας επιδιώξεων, το οποίο σίγουρα περιλαμβάνει τις ατομικές μας επιδιώξεις και μπορεί η μία να επηρεάσει την άλλη. Νομίζω το βιώνουμε καθημερινά στον κόσμο μας αυτό, που μπορεί κάτι να γίνει στην κεντρική Βόρεια Ευρώπη και κάπου μακριά στον κόσμο, ένας πόλεμος, κάτι, και να επηρεάσει άμεσα την καθημερινότητά μας και τα προσωπικά μας πλάνα, να φτάσει δηλαδή σε ατομικό επίπεδο. Αυτό εξηγείται γιατί όλα αυτά τα συστήματα είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους. Μέσα σε όλο αυτό τώρα υπάρχουν και οι μη συνειδητοί στόχοι, ένα αρκετά ενδιαφέρον πεδίο, έτσι κλείνοντας σιγά σιγά. Δεν αναφέρομαι σε μαθημένες απαντήσεις που συνήθως θέλουν ένα συγκεκριμένο trigger, απαντάμε με ένα συγκεκριμένο τρόπο και πιθανώς μέσα από τη διαδικασία της ανάπτυξης εκφυλίζονται σε ένα βαθμό, αποδυναμώνονται ή παραμένουν ίδιες, εξαρτάται και το πώς μεγαλώνει ο καθένας. Είναι οργανωμένες επιδιώξεις πέρα από τη συνειδητότητα. Αυτό το ξέρουμε ερευνητικά. Μου έκανε και μια τρομερή εντύπωση όταν το διάβασα για πρώτη φορά και το μελέτησα. Μετά, κοιτώντας περισσότερο και το κλινικό έργο, νομίζω ότι όλοι μπορούμε να το επιβεβαιώσουμε αυτό όσοι έχουμε εργαστεί σε αυτό το πλαίσιο. Είναι οργανωμένες επιδιώξεις, οι οποίες λειτουργούν παράλληλα, ενεργοποιούνται μέσα από triggers, τα οποία και αυτά είναι πέρα από τη συνειδητότητα, και λειτουργούν όλοι οι μηχανισμοί του σχεδιασμού και της αυτορύθμισης χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Πίσω από μια αναβλητικότητα, πίσω από μια αποφυγή, πίσω από μια ανεξήγητη δυσφορία, υπάρχουν επιδιώξεις οι οποίες δεν έχουν μπει στο φάσμα της επίγνωσης. Και μια πολύ σημαντική δουλειά είναι να μπορέσουμε να τις κατανοήσουμε αυτές και να τις φέρουμε στην συζήτηση. Και μπαίνοντας στο τελευταίο πια έτσι, στη τελευταία ενότητα της παρουσίασης, όλο αυτό γίνεται με έναν και μόνο σκοπό, για να μπορέσουμε να μάθουμε, να αναπτυχθούμε και να οριμάσουμε μέσα από την επιδίωξη στόχων, έτσι, αναστοχαστικά όπως το λέμε. Τι σημαίνει μάθηση? Σημαίνει ότι μετά από κάθε επιδίωξη, μετά από κάθε αποτυχία, μετά από κάθε επιτυχία, προσπαθούμε να κατανοήσουμε τι νέα μοτίβα σκέψης και συμπεριφοράς αναπτύξαμε, ποιες δεξιότητες μας καλλιεργήσαμε λίγο περισσότερο για να μπορέσουμε να τις κεφαλαιοποιήσουμε, δηλαδή να τις χρησιμοποιήσουμε και στις επόμενες στοχοθεσίες μας, ούτως ώστε το σύστημα να ενημερώνεται και να εξελίσσεται και να οριμάζει. Κατά τη γνώμη μου, τέσσερα είναι τα κομβικά σημεία σε αυτή τη διαδικασία. Το πρώτο είναι η ανάληψη προσωπικής ευθύνης που το ανέφερα και πριν. Δηλαδή, θα πρέπει να οι άνθρωποι οι οποίοι ρίχνουν το φταίξιμο στη μοίρα, στις συνθήκες, στην κρίση, στους άλλους κτλ., είναι άνθρωποι που δεν οριμάζουν μέσα από την επίδιωξη στόχων, γιατί δεν αναλαμβάνουν τη δική τους ευθύνη να αλλάξουν, να βελτιώσουν κάποια κομμάτια ανεπάρκειά τους για να μπορέσουν να προχωρήσουν. Η συνειδητοποίηση του κόστους, που είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα στην επιδίωξη στόχων, μας το δείχνει και η γενική θεωρία συστημάτων, να το βλέπουμε και στην πράξη, και των αποχαιρετισμών. Αποχαιρετούμε στόχους, ανθρώπους, σχέσεις μέσα σε κάθε επιδίωξη. Να μπορέσουμε αυτούς τους ασυνείδητους στόχους να τους φέρουμε στην επίγνωσή μας και στη συνειδητότητά μας για να μπορέσουμε να δουλέψουμε λίγο περισσότερο. Και φυσικά
ένας έμπειρος, ας το πούμε, στην επιδίωξη στόχων, ένας έμπειρος στην τέχνη αυτή, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος τα έχει κατακτήσει όλα τα προηγούμενα και φτάνει πια σε αυτό που λέμε διαχείριση πολικότητας, δηλαδή πίσω από δυσεπίλητα προβλήματα βρίσκει άκρα μέσα από τα οποία μπορεί να προσπαθεί να πλοηγηθεί. Ένα παράδειγμα είναι, ας πούμε, ένας ηγέτης έμπειρος, ο οποίος προσπαθεί να καταλήξει αν θα είναι πολύ συγκεντρωτικός ή πολύ, ας το πούμε έτσι, φιλελεύθερος. Φυσικά ούτε το ένα είναι μία απάντηση, ούτε το άλλο από μόνο του. Είναι η διαχείριση αυτής της πολικότητας ή αν θα είναι πολύ κατευθυντικός ή μη κατευθυντικός. Στην πραγματικότητα είναι να μπορέσει να εξοικειωθεί κάποιος με αυτό το συνεχές, με αυτή τη ρευστότητα και με αυτή τη διαδικασία λήψη αποφάσεων κάθε φορά σύμφωνα με αυτό που χρειαζόμαστε. Αυτά από μένα σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ελπίζω να μοιράστηκα ιδέες που μας κάνουν να σκεφτούμε λίγο διαφορετικά για τη στοχοθεσία και την επιδίωξη στόχων από σήμερα και μπρος.